Καλό και καλησπέρα. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing πάνω σε ένα προϊόν της AliExpress που είναι μια βάση καλαμιών και θα έχουμε και άλλα δύο lure που έχουμε πάρει το AliExpress. Το ένα είναι της Booms Fishing Vertical Rod Rack, WV2 είναι ο κωδικός. Make Fishing Easy λέει εδώ. Εδώ βλέπουμε το πώς θα βάζουμε τα καλάμια, τις οδηγίες. Εδώ έχει τα βιδώματα, πώς δουλεύει. Εδώ είναι οι δύο βάσεις. Εδώ είναι το μέγεθος της συγκεκριμένης βάσης που έχουν πάρει καλαμιών. Εμείς έχουμε συγκεκριμένη αυτή εδώ, το rack και bottom rack που έχουμε είναι το πάνω και το κάτω σημείο που θα βάζουμε εδώ και εδώ. Έχει δύο μεγέθη από ό,τι θυμάμαι στην AliExpress. Αυτή είναι η μεγάλη, το μεγάλο μέγεθος. Λοιπόν, να τη δούμε. Για το θέλουμε το κουτί. Λοιπόν, αυτό είναι το κάτω μέρος. Δεν είναι οι βίδες. Έχει και, ό,τι βλέπουμε είναι, έχει και σφινάκια για τις βίδες. Καλό αυτό για τον τοίχο. Και το πάνω και το κάτω. Αυτό είναι το κάτω μέρος. Εντάξει, απλό υλικό, απλό πλαστικό. Έχει μία-δύο από τη μία και μία από την άλλη. Ναι, 3 βίδες έχει. Ωραίο πάτο. Ωραίο πλαστικό σχετικά, ελαφρύ. Ανθεκτικό δεν είναι. Εντάξει, δεν χρειαζόμαστε και κάτι τρομερό. Καλάμια βάζουμε, ξέρω εγώ. Αυτό είναι το πάνω μέρος που θα κρατάει το καλάμι. Βλέπεις, έχει και αυτά εδώ πέρα. Αυτό το πλαστικό υλικό, δεν ξέρω καθόλου πως λέγεται, αλλά για μένα θέλει προσοχή, γιατί δεν είναι πάρα πολύ μαλακό, συγχρόνως σφιχτό. Είναι πολύ σφιχτό και πολύ απότομο από ό,τι βλέπω εδώ και θέλει προσοχή. Για καλάμια, αν υπολογίσετε, ποτέ μην υπολογίζετε, από ό,τι είδα και μέσα στις οδηγίες, μην υπολογίζετε το μέγεθος που θα βάλετε, τη διαφορά από τον πάτο με το πάνω, να μην είναι η κεφαλή του καλαμιού εδώ, να είναι κάπου στη μέση. Και στο ένα κομμάτι είναι σπαστό, όπως έχουμε τα δικά τα spinning και τα show, όπως και τα καλάμια που ανοίγουν. Okay. Υπολογίζετε ότι εδώ θα μπει η μέση και όχι το πιο λεπτό κομμάτι του δίσπαστου ή τρίσπαστου καλαμιού που έχετε, γιατί υπάρχει πρόβλημα όταν το σπρώξετε. Βλέπετε εδώ, δεν μπαίνει εύκολα. Είναι για μια ασφάλεια, για να το κρατήσει σταθερό. Εγώ θα το δοκιμάσουμε πιο μετά. Θα σας βάλω ένα βίντεο που θα δείχνω το τελικό αποτέλεσμα. Το τελικό αποτέλεσμα του. Έχω μετρήσει, έχω βρει μέρος που θα το βάλω και θα δούμε. Μου φαίνεται καλό. Είναι πολύ πιο φθηνό. Θα βάλω το link από κάτω. Η τιμή του ήταν πάρα πολύ λίγη. Ήταν 4 ευρώ νομίζω, στα 5 ευρώ κάπου εκεί. Αξιόπιστο, μαζεμένα τα καλάμια. Δεν θα έχουμε θέμα να τα κουμπάμε σε τοίχους και σε διάφορα σημεία που το καλάμι δεν επιτρέπεται να κουμπάει σε τοίχους, γιατί πλαγιάζει και υπάρχει περίπτωση, αν θα πέσει κάποιος πάνω ή κάτι, να σπάσει, ή ακόμη και αν δεν σπάσει, να κάνει κάποια ρογμή και αυτό να σπάσει μετά μόλις ψαρεύουμε και να φάμε όλοι μας την τρέλα πάνω εκείνη ώρα που ψαρεύουμε, και είναι το χειρότερο και όλοι το ξέρουμε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε 3 τεχνητά της ίδιας εταιρείας. Έχουμε ένα μπλε, ένα άσπρο ασημί και ένα μαύρη ράχη με κόκκινο κεφαλάκι. Τα συγκεκριμένα τεχνητά είναι κινέζικα, είναι της Kingdom. Ορίστε η συγκεκριμένη εταιρεία. Τα συγκεκριμένα τεχνητά δεν έχουν πυλάκι μέσα. Έχουν ένα βαρύδι με ένα σύρμα μέσα που πηγαίνει μπρος και πίσω, άρα δεν μπορούμε να ξέρουμε αν είναι πισόβαρο ή κέντρο ή μπροστά το βάρος του. Είναι όπου κάτσει, ξεκάθαρα. Αυτή η τεχνική, αυτή η πατέντα που έχουν κάνει οι Κινέζοι σε πολλά τεχνητά τους είναι κακή, θα έλεγα, γιατί δεν έχει σταθερότητα το τεχνητό μας, δεν έχει, η πλεύση δεν είναι σταθερή.
με αποτέλεσμα πολλές φορές να κάνει ό,τι θέλει το τεχνητό όπως θέλει. Okay. Τα έχω δοκιμάσει τα συγκεκριμένα τεχνητά, έχουν μπει 2-3 μέρες στη θάλασσα. Από ό,τι βλέπω έχει αρχίσει ήδη και σκουριάζει. Κινέζια, λογικό. Εδώ φαίνεται κιόλας ότι έχει σκουριάσει το δαχτυλίδι, το ring και η σαλαγιά. Από ό,τι είδα εγώ στη δοκιμή που έκανα τις 2-3 μέρες τώρα, κίνηση έχουν μέτρια. Στο Twitch και στο χτύπημα γενικά είναι πολύ κακό. Όχι πολύ κακό, είναι κινέζικο, δεν είναι ένα τεχνητό που θα πεις ότι έχει μια δικιά του τεχνική ή ένα δικό του χτύπημα ιδιαίτερο για σιγά. Είναι ό,τι να είναι. Κάποια στιγμή θα χτυπήσει μπροστά, κάποια στιγμή θα κάνει μια περιστροφή, κάποιες φορές απλά θα πάει ευθεία. Απλά αυτό συνήθως που έβλεπα στο τεχνητό είναι ότι βυθίζεται προς τα πίσω. Συνήθως το βαρύδι προσπαθεί να πάει προς τα πίσω. Αυτή είναι συνήθως η κίνηση όταν βυθίζεται. Άρα για το μικρότερο μέγεθος του τεχνητού που είναι στα 8 εκατοστά, πιστεύω για LRF για πετρόψαρα είναι πάρα πολύ καλή προτίμηση. Αυτό είναι μια χαμηλή τιμή σε τεχνητό. Για όποιον δεν θέλει να δώσει πάνω από 6, 7, 8 ευρώ και θέλει να δώσει 4, 3, 5 ευρώ για ένα τεχνητό που να περιμένει για ένα μήνα το πολύ, είναι εξίσου καλά. Δεν μπορώ να πω. Είπαμε έχουν κάποιες λεπτομέρειες που δεν είναι καλές, λογικό. Είναι κινέζικα και παραμένουν κινέζικα. Είναι πατέντες. Είναι πατέντες, αντιγραφές αλλωνών τεχνητών. Μην ξεχνάμε ότι είναι πατέντες πάντα. Αυτά. Πάμε στο επόμενο τεχνητό. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε σιλικόνες, απομίμηση Black Mino, κλασικό κινέζικο Black Mino. Είναι της Hand House, η συγκεκριμένη εταιρεία της AliExpress, της κινέζικης εταιρείας. Όπως βλέπετε εδώ, τις έχω δοκιμάσει. Έχουν φαγωθεί 2 ώρες εδώ από το κόκκινο και το κόκκινο, πολύ καλό χρώμα πάντως, κόκκινο καφέ. Βασικά δεν είναι κόκκινο, είναι αστραφτερό κόκκινο με καφέ ράχι. Πάρα πολύ καλή προτίμηση, έχει κόκκινη ουρίτσα που είναι πάρα πολύ καλή και έχω πάρει και ένα ψάρι, θα το βάλω κάπου εδώ στα δεξιά στο βίντεο να το δείτε. Το συγκεκριμένο ψάρι, μια πέρκα είναι, μια μεγάλη πέρκα που πιάστηκε σε ένα λιμάνι. Τώρα θα μιλήσω για το υλικό της σιλικόνης. Η σιλικόνη είναι μέτρια, δεν έχει κάτι να ζηλέψει Black Mino ή της φύσης η γαλλική εταιρεία. Η κεφαλή που έχει εδώ πέρα τη συγκεκριμένη πατέντα που έχει κάνει η Hand House είναι σχετικά καλή αν δεν έχεις να βάλεις κόλλα. Αλλιώς βάλε κόλλα, γιατί θα γίνει αυτό εδώ. Κάποια στιγμή θα ξεχυλώσει από αυτό και θα αρχίσει. Γιατί είναι αυτό που λέω, είναι μέτρια η σιλικόνη, δεν είναι σφιχτή, δεν είναι ελαστική συγχρόνως και ξεχυλώνει πάρα πολύ γρήγορα. Το βαρύδι είναι πολύ αξιοπρεπές, η κεφαλή, η κίνησή της είναι πολύ καλή, το πολύ ωραίο ανέβασμα και βύθισμα. Η ουρίτσα χτυπάει πάρα πολύ σωστά. Το αγκίστρι δεν είναι κάτι τρελό όπως της φύσης, είναι ένα απλό λεπτό φθηνό αγκίστρι, αντιγραφή της φύσης πάλι. Αυτά, εγώ προτείνω ξεκάθαρα αυτό το χρώμα, γιατί είναι αυτό που μου δούλεψε πολύ. Καφέ ραχούλα με στρασάκια μέσα κόκκινα, διαφανές με στρασάκια κόκκινα, φανταστικό, η ουρά είναι κατακόκκινη, παίζει να τα τρελαίνει όλα τα ψάρια αυτό το πράγμα. Και είδα ότι μου ακολούθησαν και στην άσπρη. Σε αυτές εδώ ούτε δεν είδα τίποτα να ακολουθάει, δεν είδα να δουλεύει. Εντάξει, μπορεί να είναι και περιοχή εδώ που δεν έχει και πολλά ψάρια. Βέβαια πιο πολύ την κίνηση να δω και πώς δουλεύει. Πήραμε βέβαια με αυτό εδώ. Αυτά γενικά για αυτά τα ολόματα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε subscribe και like. Και τα ξαναλέμε σε ένα άλλο βίντεο.